Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλές γιορτές, με υγεία πάνω απ' όλα. Αυτό είναι το πιο βασικό. Σημερινό βιντεάκι με αφορμή για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι γιατί μόλις τώρα γύρισα από μια εγκατάσταση που είχα πάει να κάνω μια ιδέα, μια υπεύθυνη δήλωση εγκαταστάτου ηλεκτρολόγου, τα απαραίτητα χαρτιά του πεντασέλιδο, έτσι όπως το έχουμε πει, και τις μετρήσεις μας, που το έχουμε αναλύσει στο πρώτο βιντεάκι στο YouTube. Όποιος θέλει μπορεί να το δει. Τα λέμε αναλυτικά το τι πάει να πει η ιδέα, αυτά τα τρία γράμματα που νομίζουμε ότι είναι δράκι πίσω από αυτά. Και επίσης μου έχουν στείλει αρκετοί μηνύματα που θέλουν να κάνουν έλεγχο απλά χωρίς ιδέα στις εγκαταστάσεις τους. Που αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί οι εγκαταστάσεις στα σπίτια γενικά είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Άρα πρέπει να κάνουμε ελέγχους, γιατί ναι, μπορεί να πηγαίνουμε σε μια εγκατάσταση ή να φωνάζουμε τον ηλεκτρολόγο και να μας αλλάζει κάποια πράγματα, μια μπρίζα, ή να μας τσεκάρει λίγο τον πίνακα, να μας βάζει ένα ρελέ διαρροής ή να μας αλλάζει κάποιες ασφάλειες. Αλλά δεν πάει να πει ότι όλη μας η υπόλοιπη εγκατάστασή μας όσον αφορά τις καλωδιώσεις, τη γύρωσή μας, είναι άρτια και δουλεύει. Άρα πρέπει να έχεις όργανο το οποίο να κάνει όλους αυτούς τους ελέγχους. Στην ιδέα κάνουμε έλεγχο του ρελέ διαρροής, του RCD μας, κάνουμε έλεγχο της γύρωσής μας που χρησιμοποιούμε πασαλάκια ή αμπεροτσιμπίδες ανάλογα το που βρισκόμαστε. Οι συγκεκριμένες είναι αρκετά καλές, αλλά σαν την πιστοποίηση που μπορεί να κάνουν τα πασαλάκια έξω δεν μπορεί να την κάνει κανένας. Αλλά δυστυχώς σε πολλές πολυκατοικίες δεν έχουμε το χώρο, άρα μπορούμε να τις κάνουμε μόνο με αμπεροτσιμπίδες. Και υπάρχουν άλλα αξεσουάρ τα οποία τα συνδέουμε στο πίνακά μας ή στις βρίζες μας και κάνουμε τους ελέγχους. Ελέγχοι όπως αντίσταση μόνωσης, όπως να δοκιμάσουμε το ρελέ διαρροή μας, όπως να βρούμε το σφάλμα του βρόχου και εννοείται να τσεκάρουμε τη γύρωσή μας. Αυτά είναι τα πιο βασικά πράγματα που πρέπει να ελέγξουμε στο σπίτι μας. Γενικά το συγκεκριμένο όργανο και τα αντίστοιχα μπορούν να κάνουν πάρα πολλές μετρήσεις για πάρα πολλά πράγματα, αλλά έστω να κάνουμε αυτά. Δυστυχώς δεν μπορεί να τα κάνει ένα απλό πολύμετρο. Θες εξειδικευμένο, πιστοποιημένο πολυόργανο. Όσον αφορά το κομμάτι των ιδέα και των πιστοποιήσεων. Αυτό ήταν και η αφορμή κιόλας για το συγκεκριμένο βίντεο, γιατί μου έχουν στείλει πολλοί μηνύματα και χαίρομαι γιατί κάποιοι δεν έχουν να συμπληρώσουν μια ιδέα για να την δώσουν στον ΔΔΕ και απλά ενδιαφέρθηκαν για να δουν αν η εγκατάστασή τους είναι σωστή και άρτια. Όποιος θέλει μπορεί να μου στείλει ή σε email ή τηλέφωνο να με πάρει ή μήνυμα ή σε όλα τα social media, TikTok, Facebook, Instagram ή στο YouTube, για έναν έλεγχο, ένα τσεκάρισμα της εγκατάστασής του και γενικά να δει σε τι επίπεδο βρίσκεται, γιατί όλες οι εγκαταστάσεις, οι τελευταίες, γίνεται ένας χαμός, δεν τηρούν κανένα πρότυπο, άρα είναι όλα τα ρεύματα πολύ κακά. Αυτό και ένα άλλο κομμάτι, θα βρίσκομαι την Τετάρτη 31 Δεκεμβρίου στην Αθήνα. Έχω κανονίσει κάποια ραντεβού για κάτι ελέγχους από κάτι ιδιοκτήτες, έτσι όπως λέμε, που ενδιαφέρονται για την εγκατάστασή τους και για την ασφάλειά τους πάνω απ' όλα. Αυτό είναι το πιο βασικό. Συν κάποιο Σαββατοκύριακο μπορεί αυτό αρχή του έτους να βρίσκομαι κάτω στην Αθήνα. Άρα, όποιος θέλει, επειδή εγώ είμαι Πάτρα και με ρωτάει συνέχεια κόσμος πότε θα κατέβω Αθήνα, αν κατεβαίνω Αθήνα, άμα εξυπηρετώ στην Αθήνα, μπορεί να μου στείλει αν έχω κάποιο κενό από τα ραντεβού μου, να δούμε κάτι από μια εγκατάσταση που μπορούμε να κάνουμε έναν έλεγχο ή να κάνουμε μια αλλαγή ενός πίνακα ή να δούμε το οτιδήποτε. Γιατί όπως έχετε δει στο κανάλι, ασχολούμαι με πάρα πολλά πράγματα και στα social media που ανεβάζω. Εκτός από τις πιστοποιήσεις που είναι το πιο απλό, ασχολούμαι με ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις, αλλαγή σε πίνακες, βλάβες και ένα μεγάλο κομμάτι είναι και τα φωτοβολταϊκά που ασχολούμαι, που εκεί πέρα έχει γίνει ένας χαμός με το φωτοβολταϊκά, γιατί άσχετα από το κομμάτι το net metering, net billing που υπήρχε τέλος πάντων, που ήταν όλα κομπλέ, πιστοποιεί, ήταν μέσα της ΔΔΕ και όλα αυτά, πολλοί κόσμος, όπως και εγώ, προσωπικά κάνω εγκαταστάσεις εκτός της ΔΔΕ και των προγραμμάτων, να πω έτσι, net metering και net billing. Άρα για να εγκριθεί αυτή η εγκατάσταση και να είναι σωστή με βάση τα πρότυπα και με τον ΔΔΕ να είμαστε καλυμμένοι και να περνάει η ιδέα, θέλει κάποια πράγματα για κάποιους ελέγχους και κάποια υλικά, πίνακες και τα σχετικά να είναι σωστά για να μην έχουμε προβλήματα στην εγκατάσταση. Πολλοί γνωρίζετε, γυρνάνε ρεύματα πίσω, έχουμε πολλά προβλήματα. Άρα κάνω και αυτά, φτιάχνω και πίνακες, βρίσκω βλάβες σε ουδετερογειώσεις. Γενικά είναι μια μεγάλη γκάμα όλο αυτό το κομμάτι, το οποίο το καλύπτω. Άρα έχουμε τα όργανα, τις γνώσεις και διαβάζουμε και προχωράμε σε αυτό το κομμάτι. Τα social media είναι ανοιχτά, όποιος θέλει μπορεί να στείλει εκεί πέρα email, μήνυμα, να πάρει τηλέφωνο, μια επικοινωνία ή μια γνώμη και νομίζω τα είπα όλα αναλυτικά. Αυτά, ξεκινάω το μάζεμά μου, το φορτίζω, ετοιμάζομαι για να κατέβω κάτω Αθήνα για τις δουλειές και τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Καλή συνέχεια!